Ήρεμα. Εντάξει, ήρεμα. Ακούσεις σε λέω ρε μαλάκα. Ήρεμα θα πάμε τώρα. Προπόνηση κάνε, όχι να με φύγεις. Με φεύγεις, εντάξει. Καλά, με φεύγεις. Προπόνηση θα κάνουμε. Πάρε αυτό, φέρ το 390. Τα πρώτα 3-4 τι ήταν. Θα μας πάτε μέσα. Όχι, εγώ φοβήθηκα Αυτός ήταν ο έλεγχος. Εγώ έχω μικρό μηχανάκι. Τσίλικο το έχεις όμως, βλέπω το μηχανάκι. Τσίλικο το έχεις. Το μηχανάκι λέει ωραίο. Καλοσυντηρημένο. Ναι, πένα το έχει. Άντε πάμε ήρεμα. Άμα δεν μπορείς να πας ήρεμα δεν θα πάμε. Αλλά πώς καθώς ήταν, πώς πέρατε τις προθέσεις έτσι. Αυτός όντως. Ξέρεις πώς φάνηκε. Ναι, το καταγράφω ρε. Ξέρεις πώς φάνηκε όταν πέρασε στο βίντεο φαίνεται δηλαδή. Το αμάξι. Σε τρομάξαμε. Είναι αυτοί όλοι τρελοί. Ναι, ευχαριστώ. Άκρη ρε. Πάντως σας παραδέχομαι, μηχανόδης τελείως. Να είσαι καλά. Συγγνώμη άμα σε τρομάξαμε μόνο. Και πώς κάτσε αυτή η μηχανή να πουλήσει. Κάθονται. Άντε γεια. Μάρκο, έλα σου πω. Μπες μπροστά μου. Μπες μπροστά. Θα σε τραβήξω λίγο. Μη πιέζεσαι όσο εσύ θες. Μη γίνει τίποτα και νιώθω ότι φταίω αυτό. Όσο θες εσύ μπες μπροστά. Να σε προσπεράσουμε κιόλας. Να το βγάλω και λίγο, να σε βγάλω και σένα άμα θες. Θα κάτσω λίγο από πίσω σου να σε βγάλω. Αλλά δεν θέλω να πει, επειδή ακούτε από πίσω. Ο καθένας όσο θέλει. Και αυτός είναι τρελός ο μικρός. Μην τον... Θα πέσει αυτός, τον έχω πει. Θα έρθεις. Μαλάκα, πολύ ωραία φάνηκε εκεί που πέρασε το ασυμπίδα αμάξι. Ξέρεις πώς ήταν το μηχανάκι. Εγώ πίσω του ήμουνα. Ναι, ήσουν και εγώ. Δεν το θυμάμαι. Κανονικά, αλλά αυτό μου ήταν το μηχανάκι έτσι. Ναι ρε. Και εσένα ήταν έτσι. Όχι είναι αυτό ρε μαλάκα. Δεν το φτάνω ρε εδώ. Έτσι ήταν το μηχανάκι. Δεν το φτάνω εδώ. Δεν το φτάνω, βρίσκω τα πατάκια, δεν μπορώ άλλο. Το βίντεο φαίνεται. Ποιο? Το έτσι. Στο βίντεο φαίνεται όλα λίγο πιο ήπια. Ναι. Άντε μπείτε μπροστά. Έφυγε, εντάξει. Φύγε. Μαλάκα πώς δεν ξέρω εγώ ρε μαλάκα. Εσένα εντούρο είναι ρε μαλάκα. Πάμε. Πάμε να κάνουμε άλλο ένα run. Οχ, σαν να μαλάκωσε το φρένο. Τώρα είναι και ανηφόρα, είναι να σου δίνει μια καλύτερη αίσθηση ανηφόρα γενικά. Αρχίσανε οι κοκόρωμα. Γλιστράει το πίσω, γλιστράει.
Άστο! Γάμισε! Τώρα ζεστάθηκαν τα λάστιχα. Τώρα πατάει καλά. Πω πω, όπα. Φοβερό. Πολύ καλό. Τώρα πάτησε όλο, δες. Ναι, ναι, ναι. Χαλαρά, Εντάξει, την έφαγε την ψωλιά σου να καταλάβεις τι γίνεται. Έβγαλε ως και βίντεο πάντα. Εντάξει, τώρα ζεστάθηκαν τα λάστιχα. Τώρα πάτησε όλο. Ωραίο. Χαλαρά, όχι όντως. Καβλάντεψε λίγο, πήγα πολύ πιο χαλαρά, δε. Χαλαρά. Μετά Μαλάκα, δεν πώς μπορούσα το να περάσω, πέρασα δεν έτσι, έχω- είδες πώς δεν το έχω πέρασα. γκάζι να φύγω και δεν. Έτοιμος να σε περάσω ήμουν να ξέρεις. Άμα είχα τα λάστιχα θα σε περνούσα. Άσε ρε. Τι κάνατε. Καλά θα δεις. Δεν γίνεται ρε, μα πολύ κλειστά. Ναι, εντάξει. Από την εξωτερική όταν έβγαινα να σε περάσω δεν έμπαινα πίσω. Κλέβεις δρόμο, γι' αυτό πας πιο κοντά σε μένα. Στην Άμα εξωτερική ρε μαλάκα. πας πίσω, ρε μαλάκα. Αφού κλέβεις δρόμο ρε. Μπαίνω Αφού πατάς αριστερά. απ' την άλλη. Μπαίνω αριστερά. Μα τι παίρνεις αριστερά, ρε. Αφού μπαίνεις Μπαίνω αριστερά για πετραδάκια και άμα θέλω να προσπεράσω. που λέει Πάλι λάθος είναι, αλλά εντάξει. δεν φτάνεις ρε μαλάκα. Σε έφτανα. Σε είχα. Σε είχα σε κανένα δυο στροφές, είχα πολύ σιγουριά. Άμα είναι, μαλάκα δεν ξέρεις ποιο δρόμος είναι κλειστός. Δεν μπορείς να πες αριστερά. Ωραίος δρόμος όμως. Πένα. Στη πιο ωραία ευθεία της ζωής σου. Τι βία ρε μαλάκα, πάω στη στροφή της το Άντε πάμε. Πολύ χαλαρά, μαλάκα, δε. Μετά έβαλα μουσική και ήρεξα να το